Στο MLM, τι είναι προτιμότερο, να είσαι πολύ καλός recruiter ή να γίνεις πολύ καλός ηγέτης? Θα ήθελα εγώ να δούμε αυτή την ερώτηση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το να δούμε τι είναι ένας recruiter και τι είναι ένας ηγέτης. Ένας recruiter στο ηλικιακό marketing, τι είναι? Αυτός ο οποίος συνεχώς στρατολογεί καινούργια άτομα. Είναι πάρα πολύ καλός στο να βρίσκει υποψήφιους συνεργάτες και να τους δείχνει τις πληροφορίες και να τους βοηθάει να ξεκινάνε στην ομάδα τους. Τι είναι ένας ηγέτης? Ένας ηγέτης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ομάδα και εμπνέει τους ανθρώπους, παρακινεί τους ανθρώπους, τους καθοδηγεί και τους βοηθάει να αναπτυχθούν. Τι είναι λοιπόν προτιμότερο στο δικτυακό marketing? Καταρχάς, να πούμε ότι αν σε ενδιαφέρει να κερδίσεις μερικά έξτρα χρήματα, 200, 300, 500 ευρώ το μήνα, δεν χρειάζεται να χτίσεις ομάδα, δεν χρειάζεται να γίνεις recruiter, ούτε να γίνεις ηγέτης. Μπορείς να γίνεις πολύ καλός στο να προωθείς τα προϊόντα της εταιρείας σου. Αν όμως θέλεις να χτίσεις ομάδα, τότε σίγουρα αυτό το βίντεο είναι για σένα και θέλω να μείνεις μέχρι το τέλος για να δεις ποια είναι η διαφορά και γιατί είναι σημαντικό το να γίνεις ένα από τα δύο περισσότερο. Τώρα, έχω γνωρίσει στο δικτυακό marketing ανθρώπους οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί recruiters. Οι recruiters δηλαδή ήταν πολύ καλοί στο να βρίσκουν ανθρώπους, στο να μιλάνε με ανθρώπους, στο να φέρουν συνεχώς καινούργιους ανθρώπους στο δίκτυό τους. Αλλά αν είσαι καλός μόνο σε αυτό, στο να φέρνεις καινούργιους ανθρώπους, και παρετώντας να σου πω το εξής: το να έχεις καινούργιους ανθρώπους συνεχώς στην ομάδα σου είναι μια πολύ καλή δεξιότητα να έχεις. Είναι η βάση της ανάπτυξης. Γιατί δεν μπορείς να είσαι ηγέτης αν δεν έχεις ομάδα. Από τη μία. Από την άλλη, αν απλώς έχεις μάθει, σαν καλός πολιτής που μπορεί να ήσουν κάπου αλλού, να πουλάς τη συνεργασία και να φέρνεις συνεχώς καινούργιους ανθρώπους στο δίκτυό σου, και μετά να τους αφήνεις για να βρεις καινούργιους ανθρώπους, τότε η ομάδα σου δεν θα αναπτυχθεί. Θα βασίζεσαι στην τύχη. Ναι, μπορεί να βρεις 1, 2, 3 καλά άτομα αν στρατολογείς συνεχώς καινούργιους ανθρώπους, οι οποίοι τελικά μπορούν να κάνουν τη δουλειά και να αντιγράψουν το δικό σου το παράδειγμα, ώστε να αναπτυχθείς, αλλά μακροπρόθεσμα δεν θα έχεις ανάπτυξη. Γιατί είναι προτιμότερο το να φέρνεις ανθρώπους και να έχεις ένα σύστημα. Αλλιώς βασίζεσαι στην τύχη και δεν θες να αναπτύξεις την επιχείρησή σου στην τύχη. Τώρα, πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται με τους ηγέτες. Και βασικά να σου πω, έχω πολλά παραδείγματα από ανθρώπους οι οποίοι έφεραν συνεχώς καινούργιους ανθρώπους και είχαν μια διαρκή απογοήτευση γιατί οι άνθρωποι τους μετά από λίγο τα παρατούσαν. Και αυτό είναι τελείως φυσιολογικό. Οπότε, ναι, από τη μία, ναι, χρειάζεται να γνωρίζουμε και να γίνουμε πολύ καλοί στο skill, στη δεξιότητα του να βρίσκουμε ανθρώπους, να μιλάμε σε ανθρώπους, να παρουσιάζουμε την επιχειρηματική μας ευκαιρία και να βοηθάμε ανθρώπους να ξεκινήσουν στο δίκτυό μας. Αλλά χρειάζεται να μπορούμε να εμπνεύσουμε τους ανθρώπους, βασικά να καθοδηγήσουμε τους ανθρώπους. Και ο καλύτερος τρόπος για να παρακινήσεις τους ανθρώπους σου είναι να τους δώσεις ένα ξεκάθαρο πλάνο δράσης. Δηλαδή, όταν φέρεις ένα άτομο στην ομάδα σου, χρειάζεται να μπορείς να του δείξεις ποια βήματα χρειάζεται να κάνει για να πετύχει τους στόχους του. Είτε αυτή η στόχη είναι το να κερδίσει μερικά έξτρα χρήματα, είτε το να χτίσει κάτι μεγάλο. Μία φράση που χρησιμοποιώ συνέχεια είναι ότι η σύγχυση οδηγεί σε αδράνεια. Δηλαδή, αν ένας συνεργάτης δεν γνωρίζει τι ακριβώς χρειάζεται να κάνει, θα μείνει αδρανής, δεν θα κάνει δράση. Οπότε λοιπόν, εμείς χρειάζεται να τους δώσουμε τα συγκεκριμένα βήματα, ένα πλάνο βήμα προς βήμα, ένα πλάνο 90 ημερών, ένα πλάνο καθημερινής δράσης, ώστε να ξέρει, ωραία, σήμερα ξεκίνησα. Τι χρειάζεται να κάνω στις πρώτες μου 72 ώρες για να βγάλω τα πρώτα μου χρήματα? Τι χρειάζεται να κάνω για να προσκαλέσω κάποιον σε μια παρουσίαση? Τι χρειάζεται να κάνω για να κάνω τον πρώτο μου πελάτη και να βγάλω τα πρώτα μου χρήματα? Τι χρειάζεται να κάνω για να βοηθήσω την ομάδα μου να αναπτυχθεί? Πότε είναι το επόμενο event? Να ξέρω δηλαδή ποια είναι τα βήματα που θα ακολουθήσω για να φτάσω στους στόχους. Και αυτό είναι κάτι που το κάνει ένας ηγέτης. Δηλαδή, ένας ηγέτης θα ενδιαφερθεί να χτίσει ένα σύστημα για την ομάδα του. Αλλά αρκεί μόνο αυτό? Κάποια στιγμή δούλευα με μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι αποφάσισαν να χτίσουν δίκτυο σε μια εταιρεία. Και θέλαν να στήσουμε μαζί ένα σύστημα στρατολόγησης, ένα σύστημα διαφημίσεων, ένα σύστημα με σενάρια, ένα σύστημα εκπαίδευσης, και αφιερώσαν όλο τους το χρόνο προετοιμαζόμενοι να χτίσουν το σύστημα. Και μετά από κάποιους μήνες που είχαν στήσει το σύστημα, δεν είχαν κάνει καμία δράση και δεν είχαν καθόλου ομάδα για να μπορέσουν να βάλουν σε αυτό το σύστημα. Τελικά, αυτό το οποίο θα δείξει αν θα χτίσει μια επιχείρηση ή όχι, δεν είναι μόνο το σύστημα. Το σύστημα είναι εκεί για να βοηθήσει κάποιον να προχωρήσει, αλλά αυτό που θα κάνει διαφορά είναι η στρατολόγηση. Και ένας πολύ καλός ηγέτης είναι ένας πολύ καλός στρατολόγος. Οπότε, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής: ότι δεν είναι ή το ένα ή το άλλο. Το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Μάλιστα, για να μπορέσει να πετύχει, σίγουρα χρειάζεται να είσαι ένας καλός ηγέτης, ο οποίος ένας καλός ηγέτης είναι αυτός ο οποίος παρακινεί την ομάδα του μέσα από το παράδειγμά του. Δηλαδή, μέσα από τη δράση του, μέσα από την ικανότητά του να φέρνει καινούργιους ανθρώπους, θα παρακινήσει την ομάδα του να μπουν σε δράση. Αλλά ταυτόχρονα χρειάζεται να γνωρίζει
και πώς να υποστηρίξει αυτούς τους ανθρώπους που θα ξεκινήσουν. Η απάντηση λοιπόν στην ερώτηση είναι: ποιο από τα δύο είναι καλύτερο? Είναι προτιμότερο να είσαι καλός ηγέτης. Ένας καλός ηγέτης όμως είναι αυτός ο οποίος είναι και καλός αυτολόγος. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει να φέρνει πελάτες, ξέρει να φέρνει συνεργάτες και ξέρει να μπορεί να αντιγράφει τις δράσεις του και στο βάθος στην ομάδα που δημιουργεί.